Τα δύο κύρια θέματα συζήτησης ήταν πρώτον η ενεργότερη εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διαδικασία της διαπραγμάτευσης, δηλαδή συγκεκριμένα ο ρόλος του κύριου Βαν Νούφελ, εκπροσώπου της Επιτροπής, και ποιος θα είναι, πώς θα κωδικοποιηθεί, πώς θα αποκτήσει πρακτική σημασία στην καθημερινή διαπραγμάτευση, ειδικά όπως έχει τονίσει κατ' επανάληψη της Δημοκρατίας σε ό,τι αφορά τη συμβατότητα των προτάσεων που κατατίθενται με το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Έγινε μια διεξοδική συζήτηση, κατατέθηκαν πολλές σκέψεις, προτάσεις για το πώς θα αξιοποιηθεί ο κ. Βαν Νούφελ και η νομική υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ό,τι υπόθηκε εδώ σε πολύ, επαναλαμβάνω, παραγωγικό και επικοδομητικό κλίμα θα το μεταφέρει τώρα ο κύριος Φούλε στον ηγέτη της τουρκοκυπριακής κοινότητας, τον κύριο Αρόγλου. Και το δεύτερο επίσης σημαντικό θέμα ήταν τα θέματα που αφορούν στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Και εδώ έγινε μια διεξοδική συζήτηση. Διαφάνηκε ότι διαφαινόταν μέχρι τώρα ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγνωρίζει πλήρως την αξία και τη σημασία των μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης, ειδικά το θέμα της αμοχώς του.